Στο χαρτά φρέσκα μυρωδιά, οι φάκελοι στιβαγμένοι στο πάτωμα. Ένα γραφείο γεμάτο χρώμα, έχουμε να κάνουμε δουλειά. Ό,τι θες το έχουμε εδώ, αυτοκόλλητα κι αφήσεις παντού. Η τέχνη στο χαρτί μας ζωντανεύει, στον επαγγελματικό μας νου. Τι θες το έχουμε εδώ, αυτοκόλλητα κι αφήσεις παντού. Η τέχνη στο χαρτί μας ζωντανεύει, στον επαγγελματικό μας νου. Επαγγελματικό μας νου. Πιάνεις τη σφραγίδα στα χέρια σου και μια υπογραφή δίνει αξία. Μια πράξη τόσο απλή κι όμως αλλάζει ιστορία. Ο χρόνος τρέχει, μα εμείς σε αυτό το γραφείο ζούμε. Οι αφίσες να κολλήσουν στη σειρά και τα χαρτιά μαζί τακτοποιούμε. Ό,τι θες το έχουμε εδώ, αυτοκόλλητα κι αφίσες παντού. Η τέχνη στο χαρτί μας ζωντανεύει, στον επαγγελματικό μας νου. Τι θες το έχουμε εδώ, αυτοκόλλητα κι αφίσες παντού. Η τέχνη στο χαρτί μας